Φίλες και φίλοι, γεια σας. Καλώς ήλθατε στο κανάλι μας. Σήμερα θα παρακολουθήσουμε μαζί τα υλικά και τη διαδικασία για να φτιάξουμε αυτό το υπέροχο δροσερό επιδόρπιο τιραμισού, ανέβασέ με στα Ιταλικά, το οποίο θεωρώ ότι είναι ένα από τα αγαπημένα γλυκά του μέσου Έλληνα. Πάμε λοιπόν να παρακολουθήσουμε μαζί τα υλικά και τη διαδικασία για την εκτέλεση της συνταγής μας. Ξεκινάμε με 2 δόσεις εσπρέσο. Μέσα στον ζεστό εσπρέσο θα προσθέσουμε 1-2 κουταλιές της σούπας ζάχαρη και θα ανακατέψουμε για να λιώσει. Στην περίπτωση που δεν έχετε μηχανή του εσπρέσο, μπορείτε κάλλιστα πρώτον να αγοράσετε 2 δόσεις εσπρέσο από μια καφετέρια σε πλαστικό, ή μπορείτε σε 200 γραμμάρια χλιαρό νερό να προσθέσετε 2 κουταλιές της σούπας στιγμιαίο καφέ, που μπορεί να είναι εσπρέσο, μπορεί να είναι και νεσκαφέ. Θα αδειάσω τον καφέ σε ένα μπολ μαζί με τη ζάχαρη και εδώ θα προσθέσουμε 50 γραμμάρια κονιάκ. Εγώ χρησιμοποιώ κονιάκ, μου αρέσει περισσότερο, είναι λίγο πιο δυνατό. Η τυπική συνταγή θέλει 100 με 120 γραμμάρια γλυκό κρασί τύπου μαρσάλα ή μαυροδάφνη. Και αν χρειαστεί θα αραιώσουμε με περίπου 50 γραμμάρια νερό, ώστε συνολικά το μείγμα μας να είναι περίπου στα 250 γραμμάρια. Έχουμε εδώ ένα ταψάκι Pyrex. Θα χρειαστούμε μπισκότα Savoyard, τα οποία μπισκότα τα βουτάμε, τα εμβαπτίζουμε μέσα στο μείγμα του καφέ και θα τα στρώσουμε στο ταψάκι μας, στο Pyrex μας. Το πόσα μπισκότα θα χρειαστείτε εξαρτάται από το μέγεθος του ταψιού που θα χρησιμοποιήσετε. Νομίζω ότι περίπου στα 36 μπισκότα είναι καλά. Στο σημείο αυτό θα θέλαμε να σας ευχαριστήσουμε που υποστηρίζετε το κανάλι με την εγγραφή σας, πατώντας το καμπανάκι για να λαμβάνετε τις ειδοποιήσεις, πατώντας like, κοινοποιώντας το σύνδεσμο του βίντεο στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης και βέβαια με τα πολύτιμα σχόλια που μας γράφετε, με τις εντυπώσεις και τις απορίες σας. Μέχρι να βάλω τα μπισκότα, να σας πω ότι το όνομα τιραμισού προέρχεται από την Ιταλική γλώσσα και σημαίνει σήκωσέ με ψηλά, ανέβασέ με. Και αυτό γιατί λόγω του καφέ και του αλκοόλ, αλλά και του κακάο, της σοκολάτας, το γλυκό αυτό δίνει μια όθηση, θα λέγαμε, ένα boost στον οργανισμό μας. Η πρώτη στρώση των μπισκότων, όπως βλέπετε, είναι σχεδόν έτοιμη, οπότε θα τα αφήσουμε αυτά στην άκρη και πάμε να ετοιμάσουμε την κρέμα. Για την κρέμα λοιπόν θα χρειαστούμε τυρί κρέμα τύπου μασκαρπόνε. Το μασκαρπόνε είναι ιδανικό για γλυκές παρασκευές και φυσικά θα το βρείτε σε όλα τα μεγάλα σούπερ μάρκετ. 400 γραμμάρια λοιπόν μασκαρπόνε, 3 βανιλίνες και 150 με 180 γραμμάρια ζάχαρη άχνη, ανάλογα με το πόσο γλυκό θέλετε το τιραμισού σας. Θα προσθέσουμε λοιπόν και την άχνη σιγά σιγά, ένα λάξ με 400 γραμμάρια παγωμένη κρέμα γάλακτος, 35% τουλάχιστον λιπαρά, και
θα χτυπήσουμε με ένα μιξαράκι χειρός μέχρι να ομογενοποιηθεί το μείγμα και να δέσει η κρέμα και να γίνει σαν τη γη. Να σας πω στο σημείο αυτό ότι αν θέλετε πολύ έντονη τη γεύση του καφέ ή του αλκοόλ ή και τα δύο, μπορείτε μέσα στην κρέμα να προσθέσετε μία κουταλιά στιγμιαίο καφέ και 20-30 γραμμάρια από το γλυκό κρασί που έχετε επιλέξει και για την βάση, δηλαδή μαρσάλα ή μαυροδάφνη, ή κονιάκ όπως χρησιμοποιήσαμε εμείς. Αυτό το οποίο θα κάνουμε τώρα είναι να στρώσουμε την μισή περίπου από την κρέμα μας πάνω από τα μπισκότα. Να σας πω επίσης ότι εκτός από την οικογενειακή εκδοχή στο Pyrex ή στη φόρμα, μπορείτε να φτιάξετε ατομικά γλυκάκια σε μπολάκια. Έχουμε λοιπόν ήδη στρώσει την κρέμα μας. Θα συνεχίσουμε με δεύτερη στρώση σαβαγιάρ, τα οποία βουτάμε εννοείται στο μείγμα του καφέ. Η πάνω στρώση θα χρειαστεί περισσότερα μπισκότα, γιατί συνήθως όλα τα ψάκια έχουν ένα άνοιγμα προς τα πάνω, άρα όσο πιο ψηλά ανεβαίνουμε τόσο μεγαλώνει το εμβαδό της επιφάνειας. Τώρα με βλέπετε χωρίς γάντι, βέβαια εννοείται τα χέρια είναι πάντα πεντακάθαρα όταν μαγειρεύουμε. Αν είστε λιχούδιδες και λιχούδες όπως είμαι και εγώ, καλό είναι να πάρετε ένα πακέτο, μια συσκευασία έξτρα από τα μπισκότα σαβαγιάρ. Εγώ τα λατρεύω και σκέτα. Είμαστε έτοιμοι και αυτό το οποίο θα κάνουμε τώρα λοιπόν είναι να ρίξουμε την υπόλοιπη κρέμα από πάνω. Έχουμε στρώσει λοιπόν την κρέμα, υπήρξε μια διακοπή στο γύρισμα του βίντεο λόγω υπερθέρμανσης των μηχανημάτων, λόγω του καύσωνα που έχουμε αυτές τις μέρες. Έχουμε λοιπόν στρώσει την κρέμα και έχουμε βάλει το γλυκό για λίγο στο ψυγείο να παγώσει και τώρα θα πασπαλίσουμε με περίπου 1-2 κουταλιές της σούπας κακάο. Πασπαλίζουμε λοιπόν με το κακάο. Και προαιρετικά, αν θέλετε, μπορείτε να βάλετε και λίγη τριμμένη σοκολάτα. Τιραμισού λοιπόν, ένα εύκολο, γρήγορο, νόστιμο, ελαφρύ και δροσερό γλυκό που θεωρώ ότι είναι ιδανικό για την περίοδο του καλοκαιριού και όχι μόνο, και είναι το καλύτερο κλείσιμο που μπορείτε να κάνετε σε ένα δείπνο. Αυτή ήταν λοιπόν η σημερινή μας συνταγή, ελπίζουμε να σας άρεσε. Σας ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε, καλή συνέχεια, να είστε όλοι καλά.